Χαιρετίζω την επαγγελματική σας συγκέντρωση. Πιστεύουμε ότι οι εργαζόμενοι μπορούν να σταματήσουν τους σχεδιασμούς των τραπεζιτών, μπορούν να σταματήσουν τις απολύσεις, την κατάργηση δικαιωμάτων, τις μεγάλες ανατροπές που έρχονται και στην κοινωνική ασφάλιση πέρα από τα εργασιακά δικαιώματα. Το ΚΚΕ, φίλες και φίλοι, ήταν πάντα μαζί σας και πριν με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που έκανε τον νόμο για τις αποσχίσεις και μετά και πάντα μπροστά σε κάθε αγωνιστική διεκδίκηση των εργαζομένων της Τράπεζας Πειραιώς και τώρα βέβαια και των υπόλοιπων τραπεζών, γιατί είναι γνωστό σε εσάς και αυτό είστε σήμερα εδώ. Επεκτείνεται όλη αυτή η διαδικασία της Πειραιώς και στις υπόλοιπες τράπεζες με σοβαρές συνέπειες σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλους τους τραπεζοϋπάλληλους. Έχουμε κάνει μία ερώτηση. Αύριο κανονικά είναι να συζητηθεί με την κυβέρνηση για το θέμα αυτό των αποσχίσεων, των απολύσεων στην Τράπεζα Πειραιώς, των απολύσεων στην Εθνική Τράπεζα και η συνέχεια που έπεται για την υλοποίηση των σχεδιασμών των τραπεζιτών, που είναι γνωστό ότι θέλουν να μειώσουν κατά 15.000 τους εργαζόμενους της τράπεζας. Ποιος θα είναι ο επόμενος? Να μην επιτρέψουμε, να μην είναι κανένας. Όλοι να είναι στη δουλειά τους. Εμείς αυτή είναι η θέση μας, θα την υπερασπιστούμε, θα αγωνιστούμε μαζί σας. Όσες δυνάμεις διαθέτουμε θα είναι εδώ στον αγώνα για να μην περάσουν οι απολύσεις, να μην περάσει η κατάργηση των δικαιωμάτων με την απόσχηση σε όλους αυτούς τους εργαζόμενους που θα πάνε στις νέες εταιρείες. Καλό αγώνα, καλή δύναμη σε όλους.